Ωι, Παναΐτσα, δεν με πιάνει το πλάνο και αναγκαστικά θα καθίσω. Τι μου κάνετε, πώς είστε? Έχουμε κάποιες μέρες να τα πούμε και είμαι εδώ πίσω στο κανάλι για να φτιάξω μια βασιλόπιτα. Σας είχα πει στο τελευταίο βίντεο ότι θα έρθει ένα ακόμα βίντεο που ίσως να το προλάβω πριν το τέλος του χρόνου, ίσως και όχι. Και όμως είμαι εδώ και το πρόλαβα, αν και λίγο καθυστερημένα. Λέω δεν πειράζει, θα την ανεβάσω τη συνταγή, διότι υπάρχει πολλής κόσμος που κάνει βασιλόπιτα και κόβει βασιλόπιτα κατόπιν εορτής, αφού περάσουν κάποιες μέρες. Εγώ θυμάμαι πηγαίναμε στο σχολείο Φλεβάρι μήνα και κόβαμε τότε τη βασιλόπιτα, οπότε από αυτό να πάρεις ως παράδειγμα, λες εντάξει, υπάρχει ακόμη ελπίδα. Οπότε έτσι και εγώ, 30 του μηνός σήμερα Δεκεμβρίου, αποφάσισα να κάνω για εσάς εδώ πέρα στο YouTube μια πολύ ωραία βασιλόπιτα, την οποία την έχω βρει από τον γαστρονόμο και είναι μια βασιλόπιτα διαφορετική από τις άλλες. Δεν συνηθίζουμε να βλέπουμε τέτοια συνταγή, όσο μάλλον όταν λείπουν και κάποια υλικά που θα τα δούμε στην πορεία από αυτήν τη συνταγή. Εγώ κάθεσα φυσικά στην καρέκλα διότι έχω μικρό τρίποδο, μικρή βάση για το τηλέφωνο, δεν έχω εξοπλισμούς ώστε να με βοηθούν, να με εξυπηρετούν και να κάνω τη δουλειά μου άνετα, οπότε κάθισα στο τραπέζι, θα σας εξηγήσω τώρα εγώ τα υλικά και έπειτα θα ξεκινήσουμε την Παρασκευή. Πριν απ' όλα όμως θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ εσάς τα 20 άτομα, 20-25 άτομα κάπου εκεί που μετά τα δύο τελευταία βίντεο των κουραμπιέδων και των μελομακάρονων έχετε εγγραφεί στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου και σας εύχομαι τα καλύτερα. Πρόκειται για ηλικίες οι οποίες είναι μεγάλα παιδιά, έτσι θα τους ονομάσω, έτσι θα σας ονομάσω. Μεγάλα παιδιά που ενδιαφέρονται φυσικά για συνταγές, πόσο μάλλον από αυτές τις συνταγές. Μέσα από την καρδιά μου ένα μεγάλο ευχαριστώ. Όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, δεν έχετε να χάσετε τίποτα, δωρεάν είναι. Είναι ένα κανάλι το οποίο ό,τι κάνω το κάνω μέσα από την καρδιά μου, να με μάθετε, να σας μάθω. Απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες, δεν έχει όρια, δεν έχει φραγμούς και είμαι εδώ για πολλά ακόμη, μαζί σας φυσικά. Λοιπόν, ξεκινάω, λέω τα υλικά, πήγαμε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για τη συγκεκριμένη βασιλόπιτα, αλλά και τα σύνεργα που θα χρειαστούμε για τη συγκεκριμένη βασιλόπιτα είναι οπωσδήποτε ένα μεγάλο μπολ. Θέλω να μου έχετε ένα μεγάλο μπολ ανάμιξης, έτσι, για την κυρίως ζύμη, διότι αυτή η βασιλόπιτα έχει και μαρέγκα όπου θα την χτυπήσουμε στο μίξερ. Όμως για την κυρίως ζύμη θέλω ένα μεγάλο μπολ, οπωσδήποτε. Βούτυρο, καλό βούτυρο, αγελαδινό βούτυρο, ανάλατο, σε θερμοκρασία δωματίου, 250 γραμμάρια. Εγώ μπορώ να πω ότι το συγκεκριμένο βούτυρο το έβαλα και λίγο κάτω από το κλιματιστικό, διότι αν περίμενα να φτάσει σε θερμοκρασία δωματίου στο συγκεκριμένο δωμάτιο, έξε μου και γλίστρισα. Δεν θα έφτανε ποτέ και δεν θα μπορούσα να κάνω και εγώ τη δουλειά μου, διότι δεν έχω τόση πολύ ζέστη στο δωμάτιο, ώστε να έρθει να γίνει τόσο μαλακό το βούτυρο, ώστε να μπορώ να το δουλέψω άνετα. Λοιπόν, θέλω 120 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 250 ml μέλι. Το μέλι σας μπορεί να είναι είτε θυμαρίσιο, είτε ανθέων όπως έχω εγώ έχω ανθέων, είτε άλλων μυρωδικών. Προσέξτε τώρα να δείτε. Εδώ μέσα, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, έχω κράμπερι. 160 γραμμάρια κράμπερι μέσα σε 150 ml χυμό φρεσκοστημένου πορτοκαλιού. Πήρα 2 πορτοκάλια και τα έστυψα. 150 ml βγάζουν 2 πορτοκάλια. Normal, 2 normal πορτοκάλια, ούτε πολύ μεγάλα ούτε πολύ μικρά. 2 μεσαία, φανταστείτε πορτοκάλια. 4 αυγά. 4 αυγά. Έτσι, εκ των οποίων χωρισμένα κροκάδια, ασπράδια. Το μυστικό υλικό είναι μπισκότα. Μπισκότα digestive, 150 γραμμάρια. Για να σας το κάνω πιο εύκολο, 11 μπισκότα digestive. Ό,τι θέλετε εσείς. Είτε σικάλεως, είτε χωρίς ζάχαρη,
είτε τα κανονικά στην κόκκινη συσκευασία όπου τα πήρα κι εγώ. Ό,τι θέλετε, ό,τι επιθυμείτε. Ή ζάχαρη. Ζάχαρη, 120 γραμμάρια, μία κούπα. Μία κούπα του τσαγιού. Ξύσμα πορτοκαλιού. 2 κουταλιές του τσαγιού. 2 κουταλιές του τσαγιού ξύσμα πορτοκαλιού. Εγώ έξισα 2 πορτοκάλια. Εγώ θα βάλω ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Η συνταγή λέει 2 κουταλιές του τσαγιού. Και έξτρα υλικά από μένα, τα οποία δεν τα λέει η συνταγή, αλλά εγώ θέλω να τα βάλω στη βασιλόπιτα μου, είναι το μαχλέπι. 15 γραμμάρια εγώ θα βάλω, μια συσκευασία μαχλέπι, μου αρέσει πάρα πολύ. Κακουλέ, μια συσκευασία όσο είναι θα βάλω εγώ. Δηλαδή, ό,τι μου γράφει στη συσκευασία τούμπα μέσα. Ένα κακουλέ, ένα μαχλέπι. Δεν θα βάλουμε υπερβολική ποσότητα, δηλαδή πάνω από 15 γραμμάρια να μην φεύγουν οι συσκευασίες, να το κοιτάξετε κι εσείς. Και θα βάλω και μία βανίλια. Μία βανίλια. Πάμε. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω την εκτέλεση της βασικής συνταγής, πρώτα θα διαχωρίσω κροκάδια από ασπράδια και θα χτυπήσω τα ασπράδια, μέχρι να γίνουν μια σφιχτή μαρέγκα. Λοιπόν, έτοιμα τα ασπράδια, ξεκινάω να χτυπάω πολύ δυνατά στη μέγιστη ταχύτητα του μίξερ και στην πορεία μόλις θα ξεκινήσει να γίνεται ένας άσπρος αφρός, να σχηματίζεται άσπρος αφρός, θα ρίξω και την ζάχαρη. Παράλληλα δεν ξεχνάω ποτέ να ανάψω το φούρνο μου, ποτέ μα ποτέ σε αυτή τη ζωή. Πάνω κάτω στους 170. Κοιτάξτε το εργαλείο που έχει η θεία μου. Σαν ελαττήριο είναι. Όποιος μπορεί να μου πει στα σχόλια τι μπορεί να είναι αυτό το εργαλείο, θα το εκτιμήσω δεόντως. Εγώ παρόλα αυτά το χρησιμοποιώ στους πουρέδες, σε καμιά κρέπα άμα θέλω να χτυπήσω. Παρόλα αυτά δεν ξέρω αν χρησιμεύει για αυτό ακριβώς. Αν είναι αυγοδάρτης, είναι τι είναι, δεν ξέρω. Όποιος μπορεί να μου πει για αυγοδάρτης, περίεργος αυγοδάρτης. Αλλά εμένα μου αρέσει, το χρησιμοποιώ. Λοιπόν, τώρα αναγκαστικά έχουμε μουσική υπόκρουση από πίσω, αλλά θα κάνουμε λίγο υπομονή. Παίρνουμε το βούτυρο. Μέσα. Παίρνουμε και ρίχνουμε τα αυγά. Μέσα. Μέσα και τα αυγά. Τα πατικώνουμε. Ο λίγον τι. Ευτυχώς έβαλα το βούτυρο λίγο κάτω από το κλιματιστικό και μαλάκωσε. Αλλιώς από χθες το βράδυ το είχα έξω και δεν είχε μαλακώσει τόσο καλά όσο τώρα. Το ίδιο πράγμα να κάνετε κι εσείς. Λίγο κάτω από το κλιματιστικό, λίγο σε ένα αερόθερμο μπροστά. 5 λεπτάκια στο καλοριφέρ πάνω ή και λιγότερο, γιατί τα καλοριφέρ έχουν την τάση, μπορεί να σας το λιώσει το βούτυρο το καλοριφέρ, λίγο λιγότερο, ή πάνω σε πιατάκι για να κάνετε τη δουλειά σας και θα είστε μια χαρά. Λοιπόν, βλέπετε, αυτό το σύρμα αυγοδάρτης αποκλείεται να είναι. Κάτι είναι πάντως. Τώρα χτυπάει το μίξερ πίσω τη μαρέγκα και νομίζω φωνάζω πολύ. Στο βίντεο μπορεί να ακούγομαι ότι φωνάζω, κραυγάζω και πίσω να μην ακούγεται και τίποτα λόγω του ότι ελαχιστοποιεί το ήχος. Αλλά εγώ αυτό δεν το ξέρω τώρα και δεν έχω κάνει και κάποια πρόβα για να το γνωρίζω. Οπότε με συγχωρείτε εκ των προτέρων, αν φωνάζω, αν ακούγεται ότι φωνάζω, με συγχωρείτε. Δεν ήταν αυτός ο σκοπός. Λοιπόν, θα ρίξουμε μέσα το μέλι. 250 γραμμάρια.
μαρέγκα στο παράλληλο διάστημα χτυπάει. Δεν το σταματάμε. Μέσα το ξύσμα πορτοκαλιού. Μην το φοβηθείτε, θα γίνει μια σφιχτή ζύμη, ωστόσο με το που μπει η μαρέγκα θα γίνει πιο ρευστή. Θα πάρω ένα πιο σκληρό σύρμα, γιατί εκείνο πλέον δεν μου έκανε τη δουλειά που ήθελα. Παίρνω αυτό εδώ. Ρίχνω μέσα τα μπισκότα, 11 μπισκότα digestive. Θέλω στο τέλος να μου πείτε τι υλικά δεν παρατηρείτε, πριν τα πω εγώ. Έτσι, εγώ θα τα πω, αλλά θέλω να μου πείτε τι υλικά δεν παρατηρείτε που δεν έχει αυτή η συνταγή και δεν είναι συνηθισμένη με όλες τις άλλες. Λοιπόν, τα κράμπερι και το χυμό πορτοκαλιού μέσα, μαζί. Κακουλέ, όλο μέσα. Μαχλέτη. Μπόλικα μπαχάρια. Προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα μπαχάρια, οπότε βάζω μία βανίλια, και φυσικά το κυρίως συστατικό που είναι το αλεύρι, 450 γραμμάρια. Βλέπετε, είναι σφιχτή ζύμη. Βλέπετε τι μαρέγκα έχω. Βλέπετε τι μαρέγκα έχει γίνει. Σφιχτή, σφιχτή. Κάνεις έτσι και ούτε στάζει, ούτε πέφτει. Σχηματίζει κορυφές πάνω στο μίξερ. Βλέπετε, αυτό το πράγμα θέλω. Αυτό ήταν. Σφιχτή, σφιχτή μαρέγκα. Λοιπόν, και αφού είναι έτοιμη και η μαρέγκα, την ενσωματώνω μέσα στην κυρίως ζύμη. Λίγο, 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 λίγο. Όπου πραγματικά πολύ ωραία μαρέγκα, μπράβο. Λοιπόν, άφησα τον αυγοδάρτη και πήρα μία κουτάλα σιλικόνης. Είναι μια σπάτουλα η οποία έχει και λίγη σιλικόνη μπροστά, είναι σκληρή. Και θα κάνω αυτές τις κινήσεις, κυκλικές κινήσεις. Να αγκαλιάσω την μαρέγκα που βάζω μέσα. Διότι η μαρέγκα έχει αέρα εγκλωβισμένο μέσα της και θα δώσει αέρα στην ζύμη, θα της δώσει ανάσα. Βλέπετε.
περιττό να σας πω πως μοσχοβόλησε ο τόπος. Μοσχοβόλησε όταν λέμε από το κακουλέ, το μαχλέπι, το πορτοκάλι, το μέλι, τα κράμπερι, το χυμό πορτοκαλιού, όλα. Τα μπισκότα μέσα. Μπορεί μακράν η καλύτερη συνταγή από αυτές που έχω φτιάξει μέχρι στιγμής βασιλόπιτες, έτσι. Λοιπόν, έχει ενσωματωθεί όλο μέσα, όλη η μαρέγκα έχει ενσωματωθεί μέσα. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω λαδόχαρτο και η φόρμα που έχω είναι μία φόρμα 27 εκατοστών. Η συνταγή λέει να ψηθεί σε φόρμα 22 εκατοστών, ωστόσο 22 εκατοστά είναι πάρα πολύ μικρή η φόρμα και αυτήν εδώ μικρή την έβλεπα τη φόρμα, ωστόσο λόγω του ότι δεν έχει ούτε τα υλικά που φαντάζεστε, ποια είναι τα υλικά που λείπουν από τη συγκεκριμένη συνταγή. Λοιπόν, τα υλικά που λείπουν από τη συγκεκριμένη συνταγή, όσοι δεν καταλάβατε ακόμα, δεν έχει μέσα baking powder αλλά ούτε και σόδα. Δεν έχει ιδιογκωτικές ύλες. Οπότε χρειαζόμαστε μια μικρή φόρμα. Η συνταγή λέει 22 εκατοστά. Εγώ θα χρησιμοποιήσω 27 εκατοστά φόρμα. Έτσι, γιατί 22 εκατοστά είναι πάρα πολύ μικρή. Έτσι, δεν θα βγει ικανοποιητική ποσότητα. Θέλουμε να φάμε άτομα. Ενώ εδώ, εντάξει, κατά τι καλύτερα. Πάλι μικρή είναι, αλλά εντάξει, κατά τι καλύτερα είναι και σε αυτή. Τι κάνω εγώ λοιπόν σε αυτή την περίπτωση? Παίρνω ένα κομμάτι λαδόχαρτο. Το διπλώνω στα 4. Το δίπλωσα. Το διπλώνω σε τρίγωνο, όπου οι κορυφές εφάπτονται εδώ. Έτσι. Ξανά σε τρίγωνο. Τις κορυφές ενωμένες. Έτσι. Έχω κάνει αυτό εδώ. Έτσι. Γυρνάω το ταψί ανάποδα. Εδώ. Και ουσιαστικά κεντράρω τη μυτούλα στο κέντρο του ταψιού και κόβω γύρω-γύρω. Να έχω ακριβώς την περίμετρο του ταψιού. Λοιπόν, το κόψα. Και το ανοίγω. Και έχω τον πυθμένο του ταψιού στο χαρτί μου. Ωστόσο, εγώ τι θα κάνω? Κοιτάξτε να δείτε. Ρίχνω λίγο λάδι. Το αλήφω να είμαι εξασφαλισμένος. Θα ρίξω μέσα λίγο αλευράκι, λίγο, και θα παίξω με το αλευράκι. Κυρίως με νοιάζει να πάει αλεύρι στα τυχώματα. Καλά. Έτσι. Τώρα για λόγους του βίντεο σας το δείχνω πάνω στο τραπέζι και πέφτει λίγο, αλλιώς κανονικά το κάνω κάτω από πάνω από το νεροχύτη. Αλλά δεν πειράζει, εδώ για εσάς τώρα θα κάνω λίγο ματάρα, μετά θα μαζέψω. Λοιπόν, αυτό είναι το ταψάκι μας. Δεν υπάρχει περίπτωση έτσι να κολλήσει με τίποτα η βασιλόπιτα. Και βάζεις και το αντικολλητικό χαρτί από κάτω. Ούτως ώστε όταν το γυρίσεις να χρειαστεί, αν κολλήσει, αν τυχόν κολλήσει, να βάλεις ένα μαχαιράκι εδώ πέρα ενδιάμεσα και να διαχωρίσεις λίγο την πίτα, χωρίς να κόψεις φυσικά την πίτα, από τα τυχώματα. Ρίχνω μέσα το πατησπάνι μου. Η συνταγή, επαναλαμβάνω, δεν λέει μέσα κακουλέ και μαχλέπι. Αυτά τα έβαλα εγώ γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ σαν μπαχαρικά.
θεωρώ must, θεωρώ πρέπον να έχει μέσα η βασιλόπιτα αυτά τα δύο μπαχαρικά. Αλλά ο καθένας με τις προτιμήσεις του. Βλέπετε έχει γεμίσει το ταψάκι, μη σας φοβήσει διότι δεν έχει διογκωτικά μέσα. Θα ψηθεί και θα μείνει σχεδόν έτσι, σε αυτό το μέγεθος. Ίσως φουσκώσει λόγω της μαρέγκας, λόγω των αυγών, αλλά ως εκεί. Λοιπόν, απλώνουμε, έτσι, καλά, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και η βασιλόπιτά μας είναι έτοιμη για να μπει στο φούρνο στους 170 πάνω κάτω χωρίς αέρα για 40 λεπτά. Θα το ελέγξουμε στα 40 λεπτά και ανάλογα θα το αφήσουμε 5-10 λεπτά ακόμα ανάλογα αν θέλει ή δεν θέλει. Θα το τρυπήσουμε με μια οδοντογλυφίδα να δούμε αν στην οδοντογλυφίδα πάνω βγαίνει υπόλοιμα ή όχι και ανάλογα αν βγαίνει το αφήνουμε 5-10 λεπτά παραπάνω. Αν δεν βγαίνει το βγάζουμε στα 40 λεπτά. Οπότε 170 χωρίς αέρα για 40 λεπτά. Μέσα. Και όπως έκαναν και οι παλιές και οι παλιοί, το σταυρώναν κιόλας και του χρόνου με υγεία. Καλό ψήσιμο. Λοιπόν παιδιά, έφτασε η ώρα της αποκάλυψης. Αυτό που κάνω είναι να πάρω μια οδοντογλυφίδα. Αν αποφασίσει να βγει φυσικά, ανοίγω το φούρνο όπου όμως χωμύρισε. Βγάζω έξω την πίτα και μπήγω μέσα στην οδοντογλυφίδα. Βγάζει ακόμη υγρό, άρα την βάζω να συνεχίσει το ψήσιμό της. Στον δικό μου φούρνο έχει ήδη μία ώρα μέσα και ακόμα δεν ψήθηκε, είναι στους 180 την ανέβασε τη θερμοκρασία. Οπότε έχει να κάνει ανάλογα και με το φούρνο σας. Θα το δείτε και θα κρίνετε. Μόλις η οδοντογλυφίδα βγαίνει καθαρή, είναι έτοιμο. Λοιπόν παιδιά, τα ψέματα τελείωσαν, χωρίς πολλά, χωρίς πολλές περιστροφές. Το γλυκό έχει μέσα 1 ώρα και 25 λεπτά. Τώρα θεωρώ έγινε. Δεν μπορεί να μην έγινε μετά από τόση ώρα. Τόση ώρα πήρε στον συγκεκριμένο φούρνο. Σε εσάς μπορεί να πάρει λιγότερο. Για να χτυπήσω να δω. Τώρα έγινε παιδιά. Τώρα η οδοντογλυφίδα βγαίνει καθαρή. Το βάλα 6 παρά 20 και είναι 7 και 5. Λοιπόν, θα το βγάλω. Σβήνω και το φούρνο. Και ειδού η βασιλόπιτα έχει σκάσει λίγο από πάνω, αλλά δεν μας πειράζει καθόλου αυτό, διότι η καλή της η πλευρά θα είναι από την αντίθετη. Περιττό να σας πω ότι έχει μοσχομυρίσει όλο το σπίτι. Τώρα εγώ αυτήν εδώ θα την αφήσω να κρυώσει μισή ώρα, 40 λεπτά, 1 ώρα, ανάλογα να έχει χλιαρίνει, να έχει έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και έπειτα θα πάμε να φτιάξουμε το γλάσο μας. Έφτασε λοιπόν η στιγμή να κάνω το γλάσο. Παράλληλα, στο μεσοδιάστημα, έκανα μοντάζ το βίντεο μέχρι αυτήν τη στιγμή. Είχα βγάλει το κέικ έξω στο μπαλκόνι μιας που έχει κρύο να παγώσει, όσο το δυνατόν γρηγορότερα, ακόμα έξω στο μπαλκόνι είναι. Και για το γλάσο μου θα χρειαστώ 250 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, ένα ασπράδι αυγού και 25 ml χυμό λεμόνι, από φρέσκο λεμόνι. Και τι κάνω?
Ρίχνω όλο το χυμό λεμονιού εδώ μέσα. Ανακατεύω λίγο. Και ρίχνω και το ασπράδι. Μη φοβάστε που είναι άψητο. Θα ψηθεί το ασπράδι με το λεμόνι μαζί. Αν χρειαστεί συμπλήρωμα άχνης ζάχαρης, το συμπληρώνω. Και βλέπω πως θα χρειαστεί. Στην πραγματικότητα η συγκεκριμένη μεζούρα μετράει τα ml, δεν μετράει τα γραμμάρια, οπότε δικαιολογημένα χρειάζεται παραπάνω. Γιατί 250 ml δεν είναι 250 γραμμάρια, έτσι. Έχει γίνει πραγματικά το γλάσο που θέλω. Και εδώ βρίσκεται και η πίτα μας. Πάγωσε όσο το δυνατόν καλύτερα γινόταν να παγώσει. Αφήνω αυτό στην άκρη, παίρνω το ταψί της κουζίνας. Παίρνω και την σχάρα της κουζίνας, ξεκαλουπώνω τη φόρμα. Κοιτάξτε, αυτό το πράγμα σας έλεγα πριν. Λίγο βοηθάμε την πίτα μας γύρω από το ταψάκι. Αν δεν έχετε φόρμα με αποσπόμενο πάτο όπως δεν έχω εγώ αυτή τη στιγμή, κάνετε αυτό το πράγμα. Βοηθάτε λίγο την πίτα να βγει από τα πλάγια. Οπαλάκια μας. Θα δείτε τώρα τι ωραία θα βγει από το ταψί. Χωρίς πολύ ζόρι. Βλέπετε τι όμορφη. Όπο παιδιά μου σχοβολάει. Περιτά τα λόγια. Μοσχοβολάει. Και θα βάλω το φλουρί. Εν τω μεταξύ ακούστε την ιστορία για αυτό το φλουρί. Αγόρασα προχθές το βράδυ μια βασιλόπιτα τσουρέκι από τα Lidl με έναν φίλο και όπως τρώγαμε πέτυχα το φλουρί. Λέω θα το κρατήσω μέσα με αυτό το φλουρί και θα το βάλω στη βασιλόπιτα που θα κάνω εγώ. Και πραγματικά το φύλαξα 2 μέρες, θα το τυλίξω τώρα μπαλουμπιντόχαρτο και θα το βάλω εδώ μέσα. Θα μου πεις πιάνετε, δεν πιάνετε? Πιάνετε, φυσικά και πιάνετε, φλουρί είναι. Όλα για τον άνθρωπο είναι. Να είχαμε να λέγαμε. Έτσι. Ένα εθιμοτυπικό είναι. Κερδίζεις το φλουρί και βλέπεις τα ραδίκια ανάποδα σε ένα μήνα. Σε πολλές περιπτώσεις. Οπότε είναι να είχαμε να λέγαμε το φλουρί. Δεν έχει να πει το κέρδισα και το ξαναχρησιμοποιώ. Εγώ θα το ξαναβάλω σε αυτή την πίτα. Λοιπόν, ωστόσο δεν θα το βάλω από την πάνω πλευρά, θα το βάλω από την κάτω πλευρά. Για να το κάνω αυτό, δυστυχώς βιάστηκα. Θα βάλω πάλι το ταψάκι, θα την γυρίσω λίγο ανάποδα πάλι. Την γυρίσω λίγο εδώ έτσι πάλι. Θα μπήξω μέσα το φλουρί σε ένα σημείο της πίτας. Έτσι. Και πάλι τούμπα. Μην το βάλετε πολύ βαθιά να εμφανιστεί από την άλλη πλευρά, γιατί το γλάσο δεν είναι σίγουρο ότι θα σας καλύψει σε αυτήν την περίπτωση. Και κοιτάξτε να δείτε τι κάνουμε. Παίρνουμε το γλάσο με σπάτουλα σιλικόνης και το ρίχνουμε πάνω στην πίτα μας. Αυτό από τα πλάγια θα τρέξει ανομοιόμορφα. Δεν μας ενδιαφέρει όμως να καλύψει την πίτα μας. Κυρίως. Μα κοιτάξτε τι όμορφο. Μα κοιτάξτε τι όμορφο. Θεέ μου. Κοιτάξτε τι ομορφιά. Τώρα φοβάμαι να το κάνω λίγο έτσι από πάνω να τρέξει.
Να το αφήσω, τι λέτε, να τρέξει όσο είναι να τρέξει μόνο του. Θα το αφήσω να τρέξει όσο είναι να τρέξει μόνο του. Γιατί πραγματικά έγινε πάρα πολύ όμορφο και δεν θέλω να το χαλάσω. Έφτασε η ώρα της διακόσμησης. Μου περίσσεψαν λίγα κράμπερι και άλεσα και λίγα καρύδια στο blender, με τα οποία θέλω να κάνω το εξής. Με τα κράμπερι θα σχηματίσω το 2025 και με τα καρύδια πολύ απλά θα κάνω αυτό. Πώς σας φαίνεται? Για πείτε μου μια άποψη. Όμορφη δεν είναι? Η Βασιλόπιτα 2025. Αυτή είναι, παιδιά. Με πολύ αγάπη από μένα για σας. Φτιάξτε την και θα με θυμηθείτε, θέλω να πιστεύω. Όπα να καθίσω γιατί αλλιώς δεν με πιάνει το πλάνο, είμαι ψηλός και δεν έχω τα κατάλληλα σύνεργα. Λοιπόν παιδιά, αυτή ήταν η Βασιλόπιτα. Βλέπετε τι βασιλοπιτάρα σας έκανα. Ελπίζω να σας αρέσει, διότι εμένα όχι απλά μου άρεσε, με έχει κατενθουσιάσει. Τι να πω, αφράτη. Θέλω να την τζακίσω τώρα, αλλά θα κάνω υπομονή μέχρι να μπει ο νέος χρόνος. Τι να πω, το γλάσο, η διακόσμηση που μου βγήκε τόσο ωραίο το 2025, που καλά το σκέφτηκα και έβαλα πρώτο το 2 από εδώ και μετά το 5 από εκεί και μετά τα άλλα τα 2 στη μέση, διότι όπως σας είπα πάντα ξεκινούσα από τον πρώτο αριθμό και κατέληγα στον τελευταίο και μου έφευγε έξω από την πίτα η χρονιά. Τέλος πάντων, τώρα μπήκε μέσα, άρα θα είναι μια καλή χρονιά για όλους μας. Η διακόσμηση όμως, δεν μπορείτε να πείτε, εκπληκτική. Εγώ σας εύχομαι χρόνια πολλά και καλά. Είναι το τελευταίο βίντεο στο κανάλι μου για φέτος. Θα τα ξαναπούμε σε ένα νέο βίντεο με τη νέα χρονιά. Μέχρι τότε να περάσετε πάρα πολύ όμορφα, να έχετε υγεία, αγάπη, ευημερία στις καρδιές σας και στα σπίτια σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε ως εδώ αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή αν σας άρεσε, κοινοποιήστε το, φτιάξτε αυτήν τη συνταγή αν σας άρεσε και εμείς θα τα πούμε σε ένα νέο βίντεο με τη νέα χρονιά. Και μείνετε συντονισμένοι, διότι έρχεται ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο από την Αλεξανδρούπολη. Τα υπόλοιπα εκεί. Μέχρι τότε, γεια σας.